Γεια σας φίλοι μου. Καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Λοιπόν, τι θα κάνουμε σήμερα. Επειδή πολλές μου το ζητήσατε στα σχόλια από κάτω στο YouTube, δεν το είχα υπόψη μου να κάνω, αλλά αφού το θέλετε τόσο πολύ θα το κάνουμε. Φαίνεται ότι έχουμε πάρα πολλές γιαγιάδες και μανούλες που θέλουν να κάνουν ζακετάκι για τα μωράκια τους. Οπότε είπα λοιπόν να αφήσουμε λίγο τον εαυτό μας και να ασχοληθούμε λίγο με τα μωράκια. Και κάναμε αυτό το φανταστικό ζακετάκι, αυτό, το οποίο είναι πλεγμένο με το βελονάκι για να διευκολύνει όλες σας. Υπάρχει βέβαια αντίστοιχο σχέδιο και με βελόνες. Αλλά εγώ προτίμησα να το κάνω με βελονάκι επειδή από ό,τι καταλαβαίνω είναι ένα ποσοστό λίγο μεγαλύτερο αυτό που πλέκει με το βελονάκι. Λοιπόν, έχω βγάλει και τους πόντους για να ξέρουμε αυτό που έχω φτιάξει εγώ είναι αυτή η κατάσταση. Θα σας τη δείξω τώρα, θα σας πω και τι εννοώ, έτσι. Εγώ έχω φτιάξει αυτό, 6 έως 12 μηνών, με αυτούς τους πόντους. Εμείς τώρα μαζί θα κάνουμε ένα για αγοράκι, θα σας πω και τα νήματα που χρησιμοποιώ σιγά σιγά, θα τα πούμε όλα. Εγώ θα κάνω λοιπόν 0 έως 6 μηνών, δηλαδή για νεογεννητούλια. Εσείς όμως μπορείτε να επιλέξετε, αυτό το χαρτί θα υπάρχει πάνω, μπορείτε να επιλέξετε τις ηλικίες, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε νήμα Narco Elite Baby. Είναι ένα νήμα το οποίο είναι όλων των εποχών, εγώ που λέω, 4 εποχών. Είναι σαν το αντόρε που έχουμε και χρησιμοποιούμε και για μας και για τα παιδάκια. Αυτό λοιπόν είναι το Narco το Elite Baby, το οποίο είναι με νεράκια μέσα. Είπα λοιπόν να κάνουμε έτσι μια τσαχπινιά, να μην τους το κάνουμε μονόχρωμο. Βέβαια μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το αντόρε σαν μονόχρωμο. Έτσι μπορείτε να το κάνετε και με αντόρε, ακριβώς με τους ίδιους πόντους, δεν αλλάζει σε τίποτα και έχει μεγάλη ποικιλία σε μονόχρωμα. Αυτό λοιπόν το Narco το Elite Baby θα το βρείτε μέσα στο site μας σε πάρα πολύ ωραία χρώματα, αλλά με χρωματισμούς. Λοιπόν, όταν λέω εδώ, πάμε λίγο να σας εξηγήσω εδώ στο χαρτάκι μου τι ακριβώς εννοώ με αυτά που γράφω. Εδώ λοιπόν όταν λέω 7, 9, 13, 9, 7, τι εννοώ. Εδώ αυτούς τους πόντους όλους ξεκινάμε να τους βάζουμε όλους μαζί. Αυτή η φερρυπίν, αν τους προσθέσετε, είναι 45. Έτσι. Λοιπόν, βάζουμε όλους τους πόντους αυτούς, τους 45 μαζί και μετά, αφού τελειώσουμε, 2 σειρές λαστιχάκι που θα δείτε ότι θα κάνουμε πάνω στο λεμουδάκι για να περάσουμε μετά και το φιωγκάκι. Μετά ξεκινάμε σε αυτά τα σημεία να βάζουμε τις αυξήσεις μας. Έτσι. Πρέπει όμως να ξέρουμε και για πόσες σειρές θα συνεχίσουμε τις αυξήσεις. Εδώ λοιπόν μπαίνει αυτό. Λοιπόν, όταν λέω 10 cm εννοώ από εδώ, από εκεί που ξεκινάμε δηλαδή τις αυξήσεις μας, μέχρι τη μασχαλίτσα. Αυτό να είναι 10. Εμένα φερρυπίν είναι 13, γιατί είπαμε αυτό το νούμερο, έτσι. Αυτό λοιπόν από εδώ μέχρι εδώ είναι 13 εκατοστά. Αυτό λοιπόν μετράει τη μασχάλη. Τώρα, το μάκρος του πλεκτού, ανάλογα πόσο μακρύ το θέλετε. Έτσι το ζακετάκι, δηλαδή από εδώ και κάτω, εγώ υπολόγισα ότι αυτό το μάκρος είναι καλό για ένα παιδάκι 6 έως 12 μηνών, παρόλο που δεν έχουμε παιδάκι, αλλά περίπου. Μου άρεσε έτσι και σαν σύνολο. Οπότε το βλέπουμε αυτό. Το μικρό ζακετάκι, άντε να πάμε μέχρι εδώ. Έτσι, λοιπόν, πάμε να πλέξουμε. Ξεκινάμε λοιπόν για το μικρό νουμεράκι θα κάνουμε εμείς, έτσι. Αυτό είπαμε είναι το δεύτερο, 6-12 είναι το ροζ. Εμείς θα κάνουμε το 0,6 μηνών. Λοιπόν, αυτοί εδώ οι πόντοι να τους προσθέσουμε είναι 45. Έχω βάλει λοιπόν 45 γαϊτανάκια. Λοιπόν, και πάμε. Επειδή είναι ποδαράκι, κάνουμε 1, 2 ακόμα, έτσι. Πατάμε εδώ και κάνουμε 45. Αυτό μετράει για 1, 2, 3 και θα μου κάνετε 45 ποδαράκια, έτσι, μέχρι το τέλος της σειράς. Κάναμε λοιπόν 45 ποδαράκια. Πάμε. 1, 2, γυρίζουμε και κάνουμε λαστιχάκι. Δηλαδή μπαίνουμε στο πρώτο, όχι σε αυτό, γιατί αυτό αντιστοιχεί εδώ. Λοιπόν, μπαίνουμε στο πρώτο και κάνουμε τραβάμε μπροστά τον πόντο και κάνουμε 1,
το πιάσουμε καλά. Κάνουμε ένα ποδαράκι μπροστινό. Τον επόμενο πόντο παίρνουμε και τον τραβάμε προς τα πίσω. Έτσι. Και κάνουμε ένα ποδαράκι πίσω. Τον επόμενο πόντο τον τραβάμε μπροστά. Και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Τον επόμενο πάλι πίσω. Έτσι. Λοιπόν, μπροστά. Πίσω. Αυτό λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς μας. Και πριν τελειώσουμε ανοίγω για να το ολοκληρώσουμε μαζί. Ολοκληρώνουμε τη σειρούλα με ένα ποδαράκι. Αυτό γιατί το κάναμε? Για να μπορούμε εδώ μέσα μετά να περάσουμε το κορδονάκι αυτό. Και συγχρόνως να έχει και ένα πολύ ωραίο τελείωμα. Δεν χρειάζεται λοιπόν επιπλέον σειρά, είμαστε κομπλέ. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε, 1, 2, να ξεκινήσουμε να κάνουμε τις αυξήσεις μας. Λοιπόν, εδώ τι λέμε? 7. Πάμε εδώ τώρα. Λοιπόν, 1, 7 και αύξηση εννοούμε. 1, 2, 3, 4, 5. Θέλω να μου προσέξετε πολύ την πρώτη σειρά. Με τις αυξήσεις μετά πάει μόνο του 6. Λοιπόν, κάναμε τα 7. Εδώ λοιπόν στον επόμενο πόντο τι κάνουμε? Μπαίνουμε μέσα στον επόμενο πόντο και κάνουμε ένα ποδαράκι. Αυτό το ποδαράκι είναι η αύξηση της από εδώ πλευράς. 2 στον αέρα, ξαναμπαίνουμε μέσα στην ίδια τρυπούλα και αυτή είναι η αύξηση του επόμενου. Το επόμενο ποιο είναι? Είναι 9. Το βλέπετε εδώ? Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 9 τώρα. 1, μετράει. Και αυτό έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Λοιπόν, πάμε τώρα να κάνουμε την αύξηση αυτού. Την αύξηση αυτού την κάναμε εδώ. Την αύξηση αυτού θα την κάνουμε εδώ. Πάμε. Μία αύξηση εδώ, 2 στον αέρα και πάμε τώρα να κάνουμε τα 13 επόμενα. Λοιπόν, και μετράμε από εδώ. Να το τα 13. Εντάξει. Και μετράμε, να το. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Πάμε δίπλα να κάνουμε και την αύξηση αυτού. Λοιπόν, μπαίνουμε, κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα και πάμε εδώ τώρα στα 9. Λοιπόν, μετράμε. Λοιπόν, ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα, ένα ποδαράκι στο ίδιο είπαμε και μετράμε τώρα 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Λοιπόν,
Πάμε δίπλα τώρα. Να κάνουμε την αύξηση αυτού νου, 2 στον αέρα και μετράμε από εδώ 7 τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εντάξει, να το. Φτάσαμε στο τέλος. Πάμε να ανακεφαλαιώσουμε. Κάναμε 7. Έτσι. Κάναμε την αύξηση του πρώτου κομματιού. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα, 2 κάναμε την αύξηση, 2 στον αέρα και ξεκινάμε από εδώ να μετράμε τα 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Βάζουμε στο επόμενο την αύξηση του 9. 2 στον αέρα και ξεκινάμε να μετράμε τα 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Πάμε στο επόμενο και βάζουμε την αύξηση του 13, 2 στον αέρα και ξεκινάμε να μετράμε πάλι τα 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πάμε στο επόμενο, βάζουμε την αύξηση του 9, 2 στον αέρα και ξεκινάμε τα 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Λοιπόν, αυτό εδώ τώρα είναι πανεύκολο γιατί πατάμε εδώ μέσα πλέον. Έχουμε τις αυξήσεις μας έτοιμες. Που λοιπόν κάναμε τις αυξήσεις μας, τώρα θα αρχίσουμε την πλέξη μας σταυρωτή που είπαμε. Λοιπόν, 1, 2, εδώ γυρίζουμε. Δεν κάνω 3 για να είναι λίγο πιο σφιχτή η μόστρα. Συνήθως κάνουμε 3 όταν κάνουμε ποδαράκι, αλλά εδώ κάνω 2 επίτηδες για να είναι λίγο πιο σφιχτή η μόστρα μας. Μπαίνουμε στην ίδια τρυπούλα και κάνουμε την ούγια. Και πάμε τώρα. Με ποδαράκια, ένα μπρος, αφήνουμε το ένα, πάμε στο δεύτερο. Ένα μπρος, γυρνάμε πίσω. Αυτό είναι το σχεδιάκι μας. Ένα μπρος, εδώ έχουμε πλέξει, αυτό το πηδάμε, πάμε εδώ. Ένα μπρος και γυρνάμε πίσω. Εδώ πάλι. Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ, ένα μπρος, γυρνάμε πίσω. Φτάσαμε στην τρυπούλα μας. Μόλις βλέπουμε λοιπόν τρυπούλα, θα μπαίνουμε μέσα. Θα κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Αυτό είναι η αύξησή μας. Ωραία. Πάμε εδώ τώρα. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ, κάνουμε ένα ποδαράκι. Γυρνάμε πίσω. Έτσι, πίσω μπρος, σαν καβουράκια. Λοιπόν, μπρος, ένα μπροστά, ένα πίσω. Μέχρι να συναντήσουμε την άλλη τρυπούλα. Ένα μπρος, ένα πίσω. Μπρος, πίσω. Μπρος, πίσω. Συναντήσαμε την άλλη μας τρυπούλα. Κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Πάμε πάλι το σχέδιο. Αφήνουμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε τα χ μας. Το σταυρωτό μας πάλι. Έτσι. Είναι, όπα, μας έπιασε λίγο χνουδάκι. Μέχρι την επόμενη τρυπούλα μας τώρα πάμε. Προσέχουμε μόνο να μην πατήσουμε εκεί που έχουμε, δηλαδή να μην πατήσουμε εδώ, πηδάμε αυτό έτσι, όχι αυτό, αυτό. Εδώ έχουμε πλέξει. Αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε, όπα, δεν πήραμε, το χ μας. Πατάμε εδώ.
πίσω. Θέλω λίγο να σας επιστήσω την προσοχή στην επόμενη σειρά, γιατί εδώ μας έρχονται δύο, δεν έχουμε πρόβλημα. Στην επόμενη σειρά θα προσθεθεί ένα, το οποίο όμως δεν θα το λαμβάνουμε υπόψη, μέχρι να γίνουν 2 να ξαναμπορέσουμε να κάνουμε το χ. Αυτό θέλω να κάνουμε παρέα. Λοιπόν, κανονικά στην τρύπα μας έχουμε πει τι κάνουμε. Ποδαράκι. Μέχρι εδώ εύκολο, έτσι. Ωραία. Πάμε στην επόμενη σειρά. 2 στον αέρα. Γυρίζουμε και ξεκινάμε, κάνουμε την ούγια μας. Δεν την ξεχνάμε. Και πάμε. Μπρος. Πίσω. Μπρος. Πίσω. Μπρος. Πίσω. Εδώ τώρα θέλω να μου προσέξετε. Εδώ υπάρχει ένα το οποίο είναι μόνο του. Δεν μας πειράζει καθόλου. Μπαίνουμε και το πλέκουμε μόνο του. Και τώρα λοιπόν φτάσαμε στην τρυπούλα μας. Δηλαδή, τη μία σειρά θα τα βρίσκουμε κανονικά τα χ και την άλλη σειρά θα μας περισσεύει ένα. Δεν μας πειράζει καθόλου. Κάνουμε το ένα, πάμε δίπλα και κάνουμε αυτό που ξέρουμε. Ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα και ένα ποδαράκι στην ίδια τρυπούλα. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα. Εδώ έχουμε 2. Πάμε. Ένα εδώ. Οπ, λάθος. Εδώ έχουμε ένα στον αέρα. Ένα μόνο του. Φαίνεται. Γιατί εδώ είναι το χ μας. Και πάμε τώρα. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Ναι, σε αυτή τη σειρούλα πρέπει να συναντάμε ένα μόνο του δεξιά και ένα μόνο του αριστερά από την αύξηση. Βέβαια. Λοιπόν. Ένα μπρος, ένα πίσω. Ένα μπρος. Ένα πίσω. Ένα μπρος. Το συναντήσαμε τώρα. Γι' αυτό θέλω αυτή τη σειρά να την κάνουμε μαζί. Λοιπόν, εδώ έχει μείνει ένα μόνο του. Το πλέκουμε κανονικά. Μπαίνουμε στην τρυπούλα, κάνουμε ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα, ένα ποδαράκι. Εδώ είναι πάλι ένα μοναχούλι του, μετά την αύξηση. Τσακ, το πλέκουμε. Και έχουμε ένα μπρος, ένα πίσω. Στη μία σειρά δηλαδή θα μας μένει ένα μόνο του, το οποίο θα πλέκουμε, γιατί στην επόμενη σειρά τώρα έγιναν 2, θα μπορέσουμε να κάνουμε το χ μας. Καταλάβατε, στη μία σειρούλα απλώς θα μας μένουν μοναχούλια δεξιά και αριστερά από τις αυξήσεις μας. Στην άλλη σειρά θα μας έρχονται κανονικότατα.
Πάμε να το δούμε μέχρι το τέλος, γιατί η επόμενη σειρά μετά θα είναι σαν την πρώτη. Θα την ξεκινήσουμε μαζί. Ωραία. Εδώ είναι ένα μόνο του πάλι, πριν την αύξηση. Έπιασε. Και εδώ έχουμε ένα ποδαράκι, 2 στον αέρα, ένα ποδαράκι. Ένα μόνο του. Μετά ξεκινάμε πάλι τα σταυρωτά. Εδώ κάτι έγινε, δεν το πιάσαμε όλο. Ωραία. Είναι πάρα πολύ μαλακό αυτό το νηματάκι, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Αφρός. Χαίρεσαι σαν το πλέκεις. Και το 4 νούμερο είναι ιδανικό βελονάκι αυτό το νήμα. Ωραία, φτάσαμε στο μοναχούλι. Πάλι. Εδώ. Και η αύξηση. Ωραία. Και μετά πάμε. Μόνο του πάλι το επόμενο. Και τα χ μας. Ωραία. Και το τελευταίο. Κάνουμε και την ούγια μας. Και θα γυρίσουμε για να σας δείξω απλώς τι εννοώ όταν λέω ότι τα βρίσκουμε στην επόμενη σειρά έτοιμα. Δηλαδή μια σειρά θα βάζουμε μονά και την άλλη θα μας έρχονται ζυγά. Οπότε είμαστε καλά. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στην επόμενη σειρά. 1, 2, γυρίζουμε την ούγια μας. Εδώ να δείτε τι ωραία που θα τα βρούμε τώρα. Στη μια σειρά τα βρίσκουμε τέλεια. Λοιπόν. Προς πίσω, έτσι. Λοιπόν, μπρος. Πίσω. Και αν βλέπετε τα χ πέφτει το ένα πάνω απ' το άλλο, έτσι. Μπρος. Πίσω. Εδώ λοιπόν τώρα, κοιτάξτε τι μας ήρθε. Με την αύξηση που κάναμε στην προηγούμενη σειρά έχουμε 2. Οπότε μπορούμε να τα σταυρώσουμε τώρα. Πάμε. Μπρος. Βλέπετε. Στη μία σειρά μπορούμε να σταυρώσουμε, στην άλλη σειρά μας μένει ένα μόνο του πριν και μετά. Δεν μας πειράζει καθόλου. Να το σταυρώσαμε και αυτό. Πάμε τώρα εδώ να κάνουμε την αύξησή μας. Ένα ποδαράκι. 2 στον αέρα. Ένα ποδαράκι. Πάμε να το κάνουμε άλλη μια φορά να το δούμε. Λοιπόν. Εδώ έχουμε τα χ. Βλέπετε. Ήρθανε 2 τώρα. Να το. Πάμε λοιπόν να σταυρώσουμε και αυτά τώρα. Τώρα τα έχουμε να τα σταυρώσουμε. Προηγουμένως δεν τα είχαμε, είχαμε ένα. Λοιπόν, πάμε τώρα κανονικά. Το κάνουμε άλλη μια φορά μαζί. Στην επόμενη σειρούλα, εδώ θα μείνει ένα μοναχούλι του. Έτσι. Λοιπόν, πάμε πίσω. Πάμε λίγο. Να το δούμε άλλη μια φορά και στην επόμενη αύξηση για να το καταλάβουμε καλά. Εδώ λοιπόν έχουν δημιουργηθεί 2. Άρα μπορούμε να τα σταυρώσουμε. Πίσω. Μπαίνουμε εδώ τώρα και κάνουμε την αύξησή μας.
Και εδώ πάλι που είναι 2, μπορούμε να τα ξανασταυρώσουμε. Λοιπόν, έτσι ακριβώς συνεχίζουμε. Στη μία σειρά θα μας μένει ένα μόνο του, αναγκαστικά. Ναι, εδώ σταυρώσαμε, εδώ έμεινε ένα μόνο του για την επόμενη σειρά. Δεν μας πειράζει, θα το πλέξουμε μόνο του και θα κάνουμε την αύξηση μέσα στην τρυπούλα μας. Ώστε στην άλλη σειρά να τα βρούμε 2 και να μπορούμε να τα σταυρώσουμε. Αυτό. Ένα έτσι, ένα αλλιώς. Μια σειρά βρίσκουμε έτοιμη, μια σειρά κάνουμε ένα μόνο του πριν και μετά την αύξηση. Αυτό. Λοιπόν, εδώ έχουμε τώρα 1, 2, 3 τρυπούλες. Από εδώ έχουμε 1, 2, 3, 4 τρυπούλες. Εμείς θέλουμε λοιπόν για αυτό το νούμερο 10 εκατοστά μασχαλίτσα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα 10 εκατοστά τώρα πόσες τρυπούλες είναι. Από εδώ, έτσι, από τις αυξήσεις μας. Λοιπόν, είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 τρυπούλες. Να το, βλέπετε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 τρυπούλες. Εμείς λοιπόν εδώ τώρα έχουμε κάνει παρέα 1, 2, 3, είμαστε στην τέταρτη τρυπούλα. Θα μου κάνετε λοιπόν 7 τρυπούλες και μόλις πάτε στις 7 τρυπούλες θα ανοίξουμε για να ενώσουμε τα μανικάκια, γιατί αυτά είναι τα μανικάκια του. Αυτά είναι τα μανικάκια του, αυτό είναι το μπροστινό του, αυτή είναι η πλατούλα του, το επόμενο μανικάκι και το μπροστινό. Λοιπόν, οπότε μόλις μου κάνετε 7 τρυπούλες ξανανοίγουμε. Λοιπόν, κάναμε τις 7 τρυπούλες, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 τρυπούλες. Πάμε τώρα λοιπόν να ενώσουμε τα μανικάκια μας. Λοιπόν, γυρίζουμε, κάνουμε 2 στον αέρα και φτάνουμε μέχρι το επόμενο άνοιγμα. Εδώ συνεχίζουμε βέβαια να κάνουμε τα χ μας, έτσι. Μέχρι το επόμενό μας άνοιγμα. Φτάνουμε στο τέλος πριν το κόψιμο, κάνουμε το τελευταίο μας χ. Λοιπόν, και εδώ τι κάνουμε τώρα, μπαίνουμε στην πρώτη τρυπούλα, εδώ, κάνουμε ένα ποδαράκι, έτσι, και πάμε στην επόμενη τρυπούλα μας, που είναι αυτή, και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Ενώσαμε λοιπόν τα 2 μανικάκια μας. Και τώρα πάμε να συνεχίσουμε κανονικά τα χ μας μέχρι το επόμενό μας άνοιγμα. Φτάσαμε λοιπόν να κάνουμε το τελευταίο μας χ και να βρούμε την επόμενη τρυπούλα. Εκεί λοιπόν τώρα κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι και πάμε και βρίσκουμε την επόμενη τρυπούλα που είναι εδώ, έτσι, και κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι. Έτσι λοιπόν έχουμε ενώσει τα μανικάκια, θα το δούμε τώρα. Και πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε τώρα με τα χ μας μέχρι το τέλος της σειράς μας. Τελειώσαμε λοιπόν τη σειρούλα μας και τώρα είμαστε έτσι. Να το δούμε και λίγο. Λοιπόν, να το. Έχουμε χωρίσει τα μανικάκια, βλέπετε, να τα μανικάκια μας. Και τώρα το πάμε ευθεία να φτιάξουμε, εδώ θα πλέκουμε τώρα, και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κάτω μέρος. Αποφασίζουμε λοιπόν το μάκρος του. Αυτό επειδή είναι το επόμενο νούμερο, έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 και σταματάω γιατί θα κάνουμε για την περιμετρική σειρά. Εγώ λέω ότι ετούτο δεν πρέπει να ξεπερνάει αυτές τις σειρούλες. Άρα πάμε να μετρήσουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Στο 8 νομίζω ότι άμα σταματήσουμε είμαστε μια χαρά γιατί θα γίνουν και 2 περιμετρικές σειρούλες για το λάστιχο, έτσι. Οπότε, τώρα μου κάνετε 8 σειρές. Πάμε να ξεκινήσουμε. 8 σειρές με όλο το σχέδιό μας, χωρίς τίποτα, έτσι. Για να τελειώσουμε το βασικό κομμάτι της ζακέτας μας. Ξεκινάμε κανονικότατα. Πάμε να δούμε και την πρώτη ένωση για να είσαστε και σίγουροι. Λοιπόν, συνεχίζουμε με το σχεδιάκι μας. Τώρα όποιος θέλει μπορεί να τα κάνει και σκέτα ποδαράκια, έτσι. Εγώ απλώς αποφάσισα να κάνουμε ένα σχεδιάκι. Τώρα κάποιος μπορεί να θέλει να το κάνει μόνο με ποδαράκια. Μπορεί να γίνει και μόνο με ποδαράκια.
αλλά μία τσαχπινιά ποτέ δεν βλάπτει. Πάμε και εδώ. Πού είμαστε, ναι, εδώ. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε μία τρυπούλα εδώ και μία τρυπούλα εδώ. Μπαίνουμε και κάνουμε ένα χ για να μην χάσουμε τη σειρά μας. Ένα εδώ και ένα εδώ, το βλέπετε? Αυτό θέλω να μου προσέξετε λίγο και τίποτα άλλο. Μετά συνεχίζουμε κανονικά τα χ μας. Έτσι ακριβώς θα μου κάνετε και την άλλη μασκαλίτσα. Θα βρείτε πάλι 2 τρυπούλες από κάτω για να δημιουργήσετε το χ. Έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε 7 σειρούλες και ανοίγουμε μετά να κάνουμε την περιμετρική σειρά, τη μοστρούλα δηλαδή μπροστά και κάτω και να πιάσουμε τα μανικάκια μας, έτσι. Λοιπόν, οπότε συνεχίστε μου με 7 σειρούλες. Λοιπόν, εν τέλει το έκανα πιο μακρούλι, το έκανα 8 σειρές, γιατί θα πάνε και άλλες 2, είναι μια χαρούλα. Δηλαδή να είναι λίγο μακρουλό, έτσι, για νεογέννητο μέχρι 6 μηνών. Λοιπόν, το κόψα, τελείωσα και τι κάνω τώρα, το γυρνάω από την ανάποδη, εδώ είναι η ανάποδη, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα, παίρνουμε πάλι νηματάκι και ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να πιάνουμε πόντους γύρω-γύρω. Από την ανάποδη όμως. Λοιπόν, κάνουμε 2 στον αέρα. Και μετά, τι θα κάνουμε? Θα πιάσουμε αυτά, αυτό και αυτό και θα τα πλέξουμε μέσα για να το καθαρίσουμε. Αυτά τα 2 θα τα πλέξουμε μέσα. Ποδαράκια. Στις τρυπούλες μέσα, έτσι. Να το, πλέκουμε ποδαράκια. Στις τρυπούλες που βρίσκουμε μπροστά μας. Άμα το κάνουμε λίγο έτσι, βλέπουμε ότι εδώ έχει μια τρύπα. Μπαίνουμε σε αυτή την τρύπα και στη μεγάλη. Σε αυτή και στη μικρή. Εδώ. Εδώ. Μέχρι κάτω. Μόλις φτάσω κάτω, θα τα ανοίξω να σας πω τι ακριβώς θα κάνουμε στη γωνίτσα, Πιάσαμε τους πόντους μας μπροστά, πάμε εδώ λοιπόν τώρα στη γωνίτσα και κάνουμε 3. 1, στην ίδια τρύπα. 2. 3. Και συνεχίζουμε με ένα ποδαράκι, σε κάθε τρυπούλα τώρα. Γιατί κάτω έχουμε τις τρυπούλες έτοιμες. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε? Αφού μου τελειώσετε με ένα ποδαράκι μέχρι την άλλη πλευρά, δηλαδή θα μου κάνετε αυτή εδώ την πλευρά όλη, μόλις φτάσετε εδώ στην τελευταία τρυπούλα, εδώ, θα μου κάνετε 3 μέσα. Και μετά θα μου πιάσετε τους πόντους, όπως πιάσαμε από την άλλη πλευρά από εδώ, μέχρι εδώ πάνω. Και ανοίγω μετά να κάνουμε τη δεύτερη σειρά που είναι το λαστιχάκι μας. Λοιπόν, κάναμε την περιμετρική σειρά. Νάτι, το βλέπετε? Δύο στον αέρα. Και πάμε τώρα να αρχίσουμε το λαστιχάκι μας. Το λαστιχάκι μας είναι κλασικό. Μπαίνουμε, τραβάμε τον πρώτο πόντο μπροστά και τον επόμενο πίσω. Όπως κάνουμε το λάστιχο, δηλαδή το έχουμε κάνει πάρα πολλές φορές. Εκεί. Μία μπρος, τραβάμε τον πόντο και μία πίσω. Μπρος, πίσω.
Βλέπετε τι ωραίο που γίνεται. Λοιπόν, έτσι το πάμε λοιπόν τώρα, γύρω, έτσι. Και ανοίγω μόλις θα φτάσουμε στην άλλη πλευρά. Προσέχετε λίγο. Εδώ έχουμε 3 πόντους. Θα μου πάρετε, ας πούμε, αν πέσει αυτός καλός, μπροστινός, μπροστά, πίσω, μπροστά. Αν πέσει πισινός, πίσω, μπροστά, πίσω. Δηλαδή δεν θα μου ξεχάσετε ότι εδώ είναι 3 οι πόντοι που πρέπει να περάσετε, έτσι. Ούτε εδώ θα μου τους ξεχάσετε. Εντάξει. Λοιπόν, μία μπρος, μία πίσω, γύρω, μέχρι την επόμενη πλευρά. Έτσι, μέχρι εδώ. Και ανοίγω, να δούμε πώς θα γίνει και να πιάσουμε τα μανικάκια. Έτσι. Τελειώσαμε λοιπόν και την πατηλετούλα του. Να το, κάναμε και τα από κάτω του. Να το. Το γύρω. Και πάμε τώρα να πιάσουμε το μανικάκι. Ερχόμαστε εδώ. Μπαίνουμε εδώ, τραβάμε. Κάνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ θα ανεβαίνουμε κάθε φορά, έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα γύρω. Εδώ θα ξέρουμε ότι ανεβαίνουμε. Και πάμε γύρω τώρα και πιάνουμε κανονικότατα τα χ μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε εδώ. Κάνουμε το πρώτο χ. Ακολουθούμε δηλαδή τη γραμμή των χ τώρα. Και ξαναμπαίνουμε πίσω. Πιάνουμε για λίγο αυτό για να μην μας φύγει. Λοιπόν, και ξαναμπαίνουμε στον πίσω πόντο. Ωραία, πάμε στο διπλανό. Πιάνουμε και λίγο αυτό. Μπαίνουμε εδώ. Και πίσω. Εδώ. Τραβάμε και λίγο αυτό και πίσω. Γύρω. Μέχρι την άλλη πλευρά. Λοιπόν, πηγαίνετε εδώ, το αφήνουμε αυτό για να το στερεώσουμε μετά. Λοιπόν, αυτό, γύρω τη μασχαλίτσα και πριν φτάσω στο τέλος ξανανοίγω. Μπαίνουμε και στα τελευταία 2 να κάνουμε το χ μας. Ωραία. Και ερχόμαστε στα 2 που κάναμε στην αρχή και πατάμε στο δεύτερο. Και κάνουμε ένα βουβό. Λοιπόν, πάμε πάλι. 1, 2 και ξεκινάμε πάλι να πλέκουμε στα χ μας. Έτσι, δηλαδή έχουμε το πρώτο χ εδώ και ξαναγυρίζουμε πίσω. Πάμε πάλι. Εδώ και ξαναγυρίζουμε πίσω. Γύρω μέχρι να φτάσουμε στο τέλος της σειράς. Κάναμε και το τελευταίο μας χ. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ, κάνουμε ένα βουβό, 2 στον αέρα και συνεχίζουμε το μανικάκι. Λοιπόν, κοιτάξτε, δείτε τώρα τι κάναμε. Να το μανικάκι του. Αυτό λοιπόν τώρα το συνεχίζουμε. Εγώ πιστεύω ότι θέλει 4, δηλαδή άλλες 3 σειρούλες και μετά κάνουμε πάλι μία σειρούλα, εάν θέλουμε, λαστιχάκι. Που εγώ δεν νομίζω, γιατί αυτό είναι πολύ μικρούλι το μωράκι, οπότε δεν θα χρειαστεί λαστιχάκι. Εγώ πιστεύω με άλλες 3 σειρούλες είμαστε μια χαρά. Κάνουμε και μία σειρά μετά γύρω άριχτα και τελείωσε το μανικάκι μας. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο θα κάνουμε και το άλλο μανικάκι. Εγώ όταν θα φτάσουμε στις 5 σειρούλες και το ένα μανικάκι και το άλλο θα ανοίξω να τα δούμε. Και αν χρειαστεί μπορεί να κάνουμε μια σειρά λαστιχάκι. Αν και εγώ δεν νομίζω, γιατί είναι για νεογέννητο, άντε μέχρι 2-3 μηνών αυτό, έτσι. Μετά το επόμενο νούμερο είναι αυτό. Δηλαδή εμείς τώρα κάναμε 0 έως 6 μηνών, που δεν είναι 0 έως 6, είναι 0 έως 4 κακά τα ψέματα. Και μετά το επόμενο είναι αυτό με τα 9. 9, 11, 17, 11, 9. Έτσι. Αυτό είναι το πολύ μωρούλι, το πολύ μικρούλι. Επίτηδες για να καταλάβουμε πιο πολύ το σχέδιο το κάναμε. Λοιπόν, ετοιμάστε μου τα μανικάκια και ανοίγω.
Λοιπόν, το τελειώσαμε. Να το. Έτοιμο και το μικλούτσικο. Λοιπόν, εδώ σας έχω όλα τα μέτρα. Κάναμε το πολύ πολύ μωρούλι εμείς. Αυτό είναι το επόμενο που είναι ενός έτους. Και πάμε λέγοντας 2 χρονών, 3, 4 μέχρι ενηλίκων, έτσι. Λοιπόν, έχετε το χαρτάκι για ό,τι ηλικία θέλετε να το φτιάξετε. Και πάμε τώρα να σας δείξω μια τεχνική πώς να φτιάξετε το κορδονάκι. Δεν το έχουμε δείξει, οπότε είναι ευκαιρία. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε αρκετό νηματάκι και το διπλώνουμε ανάλογα με το πόσο παχύ θέλουμε το κορδόνι μας. Εγώ θα το βάλω 4 φορές, γιατί όταν το διπλώσουμε θα γίνει 8. Έτσι λοιπόν, 3 και άλλη μία φορούλα. Εδώ μπλέχτηκε, θα το ξεμπλέξουμε. Λοιπόν, 4, λοιπόν, το κόβουμε εδώ. Και τι κάνουμε, του κάνουμε ένα κόμπο. Του κάναμε ένα κόμπο. Εντάξει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα όσο και θα σας φανεί παράξενο, γιατί δεν υπάρχει άνθρωπος να μου το κρατήσει, ο Παναγιώτης κρατάει την κάμερα, οπότε το πάω εδώ, κοιτάξτε με, και το βάζω σε μια κρεμάστρα. Τι να κάνω τώρα, δεν γίνεται αλλιώς. Ένα λεπτό να βρω μια κρεμάστρα εύκαιρη. Εκεί. Λοιπόν, το έβαλα σε μια κρεμάστρα, τον κόμπο, πάω μακριά και αρχίζω να στρίβω προς τα δεξιά. Κοιτάξτε με, προς τα δεξιά. Όλο δεξιά, όλο δεξιά. Έτσι, λοιπόν, πάρα πολύ καλό στρίψιμο. Δηλαδή θα στρίβω κάνα δίλεπτο. Πολύ καλό στρίψιμο. Αυτό είναι για όλα τα κορδόνια, έτσι. Εκεί. Στρίβω, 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 στρίβω. Αυτό μαζεύεται, το βλέπετε, μαζεύεται. Όσο πιο ωραίο θέλουμε να το κάνουμε, τόσο πιο πολύ το στρίβουμε, έτσι. Για να γίνει πιο σφιχτό το κορδόνι μας. Και αυτό το κορδόνι μπορείτε να το βάζετε και σε μπλουζίτσες, σε λιζές, παντού, έτσι. Αναλόγως με το τι υλικό θα χρειαστείτε για να το κάνετε. Εγώ απλώς σας δείχνω τώρα με τι τρόπο το φτιάχνουμε, έτσι. Ευκαιρία ήταν, μια και φτιάξαμε το μορουδιακό. Να σας το δείξω. Κοιτάξτε πώς μαζεύει, βλέπετε πόσο έχω μαζευτεί. Εδώ. Λοιπόν, μαζεύτηκε προς τα δεξιά συνέχεια εγώ. Τώρα, αν έχετε κάποιον άλλον άνθρωπο στο σπίτι να γυρίζει και εκείνος προς τα δεξιά, θα γίνει πιο γρήγορα. Αλλά μια και δεν έχουμε κανέναν και ο Παναγιώτης κρατάει την κάμερα, τι να κάνουμε τώρα, λοιπόν. Το στρίψαμε αρκετά. Τι κάνουμε τώρα. Λοιπόν, αφού το στρίψαμε καλά, βάζουμε το χεράκι μας στη μέση, βλέπετε. Και το φέρνουμε αυτό, τη μία άκρη, στην άλλη άκρη. Το ξεπερνάμε. Κοιτάξτε με τώρα τι θα κάνω, έτσι. Κοιτάξτε πώς έγινε. Το βλέπετε. Λοιπόν, πάμε πάλι στη θέση μας τώρα. Εδώ λοιπόν δένουμε τις 2 ακρούλες και κάνουμε ένα κόμπο. Για να μην μας ξεστρίψει. Εκεί. Αυτό λοιπόν τώρα θα το κόψουμε, να το κάνουμε ένα φουντάκι. Έγινε το ένα φουντάκι. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε άλλο. Βλέπετε. Να το κορδονάκι μας. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε μια τη βρήκα. Μια παραμάνα, το περνάμε σε αυτό το σημείο που δεν έχουμε φουντάκι και αρχίζουμε να το περνάμε στο λεμουδάκι. Εδώ. Πάμε να το δούμε. Ξεκινάμε από εδώ. Τώρα να το κάνουμε ανά 2 περίπου, εντάξει, στο περίπου, έτσι. Γυρνάμε γύρω, να περάσουμε το κορδονάκι.
Τώρα αυτό βέβαια το κάνουμε όσο μακρύ θέλουμε, έτσι. Θα υπολογίζετε, όταν κόβετε το νήμα, να το κόψετε αρκετά μακρύ. Καλύτερα να το κόψετε μετά, δηλαδή να του κάνετε τον κόμπο πιο μέσα, από το να σας βγει κοντούλι, έτσι. Εκεί. Και εδώ. Ωραία. Ξεπερνάμε αυτό. Κάνουμε και εδώ έναν κόμπο. Εκεί, καλά καλά. Και κόβουμε και αυτό στην ακρούλα για να κάνουμε το δεύτερο φουντάκι. Να το. Να το κορδονάκι μας. Το φέρνουμε στα ίσα. Τραβάμε λίγο να έρθει στα ίσα. Και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, χρειάζεται και αυτό να το ξέρουμε. Έτοιμο. Να τα... Λοιπόν, εδώ είναι. Τώρα λοιπόν με αυτή τη τεχνική ακριβώς που κάναμε αυτό μπορούμε να κάνουμε ζακετούλες για οτιδήποτε, έτσι, και για μας και για τα παιδάκια μας και για τα εγγονάκια μας και για τα πάντα μας, έτσι. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βιντεάκι, ξέρετε τι θα κάνετε, εγγραφή στο κανάλι, θα πατήσετε το κουδουνάκι να σας έρχονται οι ενημερώσεις όταν ανεβάζουμε καινούργια βιντεάκια. Θα μας βρείτε σε όλα τα social media, TikTok, Instagram, Facebook, και θα μπείτε αν θέλετε και στο site μας, όπου υπάρχουν όλα τα υλικά που χρησιμοποιούμε για τις δημιουργίες μας, σε πολύ καλές τιμούλες. Έτσι, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλιά πολλά.